Τι έφτιαξες πάλι ρε Άγγελε? Καλησπέρα, σήμερα είμαστε με τον Σεφ Άγγελο από τους Σεφς Μύκονος και θα μαγειρέψουμε ένα τραχανό των μανιταριών. Πάμε να ξεκινήσουμε τη συνταγή. Θα ψιλοκόψω ένα κρεμμύδι. Ψιλοκόβουμε και μια σκελίδα σκόρδο. Ξεκινάμε με ελαιόλαδο σκαφτό τηγάνι. Πάμε να κόψουμε και τα μανιτάρια μας. Θα κόψουμε τα πλευρό τους σε φέτες. Και πορτομπέλο θα το καθαρίσουμε. Θα κόψουμε και τα πορτομπέλο σε μεγάλα κυβάκια. Θα ρίξω και λίγο φρέσκια ρίγανη. Σε αυτό το σημείο θα ρίξουμε και το τραχανά λινοχωρίου. Πες μας, Σταμάτη, δύο λόγια για το τραχανά λινοχωρίου. Ο τραχανάς, Άγγελε, είναι ένας κόκκινος ξινός χειροποίητος τραχανάς, ο οποίος περιέχει μέσα ντομάτα, πετριγιά φλωρίνης, πράσο, καρότο, κολοκύθι, σουσάμι, σιμιγδάλι, ταχίνι και αλεύρι. Όλα τα υλικά μέσα είναι παραγωγή μας, δεν περιέχουν χημικά λιπάσματα, ούτε χημικά φυτοφάρμακα. Το επόμενο βήμα μας είναι να σβήσουμε με λευκό κρασάκι και προσθέτουμε το ζωμό κότας για να βράσει το τραχανάς μας. Θα ρίξουμε και λίγο αλάτι πιπέρι. Θα ρίξουμε και το βούτυρο στα κυβάκια και θα τρίψουμε μπόλικη ραβιέρα. Το τραχανό του είναι έτοιμο, πάμε να το σερβίρουμε. Δοκιμάσεις? Για να δοκιμάσουμε. Έλα. Καλό, Τέλειο.